Θα γίνει. Οι γαρπάντε γενές, όλα θα γίνει. Τα πάντα. Κανείς δεν μπορεί να αλλάξει την ιστορία. Αυτή. Κανένας μας. Γιατί μπροστά στο Θεό είμαστε έναν τίποτα. Συμφωνείτε και έπρεπε κάτι. Δεν το είχα δει. Πώς μας λέει ότι και πάλι είναι ερχόμενοι τα δόξους. Κρίνε ζώντας και νεκρούς. Ομένως τι άλλο περιμένει. Το μόνο που έχω να πω, Θανάση, σε αυτά που να με είπες, για να το πιάσει και η να με κάμαρα, είναι πιο ότι ο άνθρωπος από τον Αδάμ μέχρι σήμερα και από τον Χριστό μέχρι σήμερα, 2.000 χρόνια, πόσοι άνθρωποι έχουν φύγει. Αυτοί δεν προλάβανε για να αντιχρήσουν και να δούνε τον Αντίχριστο, αυτόν που περιμένουμε. Χάνοντας όμως την επαφή της ζωής αυτής, εδώ, που ήταν όπως έχουμε εμείς σήμερα, φεύγοντας, αυτομάτως έρχεται η κρίση. Λοιπόν, εμείς πρέπει να έχουμε το ένδυμα έτοιμο. Λάμπρινό μου, Κύριε, τη στολή της ψυχής. Και να το παρακαλάμε να είμαστε, γιατί το αύριο δεν το ξέρει κανείς. Έχω φύγει. Λοιπόν, το σήμερα. Είμαι εδώ, δεν έχω φύγει ακόμα. Καλή χρονιά. Αμήν. Καλή χρονιά και προηγουμένη. Έλα. Κατερίνα, ένα τάγμα εγώ θα φάει με αυτό εδώ. Τι. Λούπος. Κατερίνα, χαρτοπιστή της σκέψης μόνο. Πολύ και Μιχάλη βλέπω στις άραπες. Το φιλί σε σένα θα πέσει βλέπω. Φέρε τα νεράκια μέσα. Τώρα, την κόβεις. Και κάτι που είχατε πει και Μιχάλη για το ρόδι που μου είχατε πει στο τηλέφωνο. Που λένε ότι ο χρόνος είναι δίσεκτος. Το πρώτο. Ο παππούς του Χριστού. Του Χριστού, ναι. Δεν πιστεύω μη σε δίσεκτο χρόνο. Και τώρα αυτό Όλα τα χάρη. Όλα τα χάρη. Είναι μηνύματα που έχουν πρόσφατα. Του σπιτιού. Λοιπόν. Του Χριστού, της Παναγίας και του σπιτιού. Δεν κόψατε. Όμως αυτά τα μηνύματα έχουν μεγάλη τώρα. Το φλουρί που είναι. Αυτό μου λέγε Μιχάλη για να ξέρουμε. Λοιπόν, αυτά τα δικό σου του... του Τάσου. Τάσου. Λοιπόν, του παππού, του παππού. Τώρα ενδεξιό. Το ενδεξιά. Του παντρός. Του κηρύγματος. Του κηρύγματος. Όχι του κηρύγματος. Του παππού. Δεν το έχει κηρύγματος. Του παππού, του παππού. Κηρύγματος. Εδώ. Αυτά δεν έχει. Τη Μιχάλη μην πιέζεις. Έχουμε ένα δέντρο καιρό. Έχουμε. Ένα δέντρο καιρό έχουμε να πούμε. Μην αγχώνεσαι. Μην αγχώνεσαι. Ψάξτε, ψάξτε τώρα. Αυτό και εγώ. Στο Μιχάλης. Στο δικό σου Μιχάλη. Κοροπήσε ένα κυριγμά. Έχει 6 ώρα. Θανάσης θα πάει στο κοροπή, εγώ θα πάω στην Αθήνα. Μαμά, του παιδιού Θανάση. Ποιος θα πάω. Θανάση τώρα είναι το παλικάρι. Εκεί, στη ζωδόχο πηγή. Τάσο εκεί είναι τα δικά σου, ένα παλικάρι. Έθιξε σήμερα από την τηλεόραση για τον κύριο μου γίνει στο κοροπή. Του Θανάση, δώστε. Έθιξε σήμερα στην εκπομπή που κάνει στην τηλεόραση κάθε Κυριακή. Στις 12 ώρα το μεσημέρι. Για τον κήρυγμα που γίνει στο κοροπή. Και το μεταλλινό και τον άλλον, το καθηγητή Πανεπιστημίου των Παθών. Το οποίο κήρυξαν αυτές τις αιρέσεις που κήρυξαν. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Θα έχεις μάθει έτσι, πιστεύω ότι θα έχει πει ο κ. Μιχάλης. Έλα λε παιδί μου. Και του χρόνου να είστε καλά. Ψάξατε από κάτω. Συνεχώς να λέμε στην τηλεόραση. Θα του φάνε το πρόγραμμα. Στην τηλεόρα. Στην εκπομπή που έχει στον Τερόπουλο. Ναι. Και του χρόνου, Ανδρέα. Έδειξε την ομιλία που έκανε ο Μεταρρινός στο κοροπή. Πήγαμε κασέτα αυτές τις ημέρες και άκουσε την ομιλία. Και διαπίστωσε και ο ίδιος, ας πούμε, με τα ίδια τα αυτιά, και αυτός και όλοι οι άλλοι οι υπόλοιποι, ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι σε αιρετικές θέσεις. Από τη στιγμή που λένε, συγκεκριμένος ο πατρών, και είπε ότι η Αποκάλυψη δεν είναι προφητικό βιβλίο με την έννοια της μελλοντολογίας. Είναι ένα ιστορικό βιβλίο, το οποίο περιλαμβάνει μια ιστορία που φαντάζεται ο Ιωάννης ότι θα γίνει. Είπε έτσι ο Μεταλλινός. Και συμφώνησε ο Μεταλλινός. Δεν ξέρω, πάνω μου φαίνεται ότι να βλέπεις εσύ. Βγήκε και είπε μετά ότι Αντίχριστο με ανθρώπινη υπόσταση δεν περιμένουμε. Λέει, δεν μπορώ να το δεχτώ όλο αυτό το πράγμα. Διότι δεν είναι δυνατόν να εισαρκωθεί ο διάβολος. Έτσι βεβαίως δεν είναι δυνατόν να εισαρκωθεί ο διάβολος. Αλλά ξέρουμε από τους πατέρες, ας πούμε,
που λέει και ο Άγιος Εφραίμ, ο Σύρος που διαβάσαμε σήμερα, ότι ο διάβολος θα πει μέσα σε έναν άνθρωπο. Τα είπα αυτά ο Μεταλλινός. Ο Μεταλλινός δεν τα είπε, αλλά συμφώνησε. Τα είπε ο Πατρόνος. Αλλά συνταπίστηκε και ο Μεταλλινός με αυτό το πράγμα που είπε ο Πατρόνος. Συνταπίστηκε και ο Αρχιμανδρίτης, ο οποίος είναι στην ενορία μου εκεί στο Κοροπή. Ναι, δικό σου είναι. Αυτό είναι ο Πατρόνος. Καθηγητής Πανεπιστημίου, Χορογίου. Είχε πάει πριν από μερικά χρόνια, μόλις ο Σωτηρόπουλος στην Κύπρο. Και είχε κηρύξει, και όχι μόνο στην Κύπρο και σε άλλα νησιά, ότι αντίθετος λέει δεν πρόκειται να έρθει, είναι βλακίες μερικών φανατικών αυτά τα πράγματα. Και τον επικρότησε και ένας δεσπότης και λέει επιτέλους να λέει και ένας άνθρωπος, ο οποίος ήρθε και είπε ας πούμε ότι δεν θα έρθει ο Αντίχριστος, ναι. Και είπε ότι δεν θα έρθει ο Αντίχριστος. Επιτέλους λέει να μας φύγει και το άγχος. Και έρχεται μετά ο Σωτηρόπουλος και λέει ποιος σας τα είπε αυτά τα πράγματα, λέει ο κύριος Πατρόνος. Όχι, λέει δεν είναι έτσι. Ο Άγιος Εφραίμ ο Σύρος λέει αυτό. Ο Απόστολος Παύλος η Δευτέρα προς Θεσσαλονικής λέει ότι ο Αντίχριστος θα είναι ο άνθρωπος της αμαρτίας, ο γιος της απολίας. Μιλάει ξεκάθαρα για άνθρωπο. Στην Αποκάλυψη λέει αριθμός ανθρώπου εστί. Συγγνώμη, να περάσω. Και έκανε ένα κήρυγμα περί Αντιχρίστου και μαζευτήκανε τα διπλάσια άτομα από ό,τι είχε ο Πατρόνος. Στην Κύπρο και στα... Βάζετε εκεί τα σούλη. Μην ενοχλείς, θα φέρω και νεράκι. Λοιπόν, μπορείτε να παίρνετε. Παραδεινά. Ναι, μα να ρίχνετε. Τι θέλεις, χακί, να μην πω. Πηγαίνουν και λένε βλακίες. Όχι, και από τα δύο θα πάρετε. Και από τα δύο θα πάρετε. Είναι το άλλο... Αυτό εδώ φάντα, δεν πάει. Ναι, ναι, ναι. Έλα, μου κάθεσαι εκεί σε τώρα να φας, δεν φτάνει το... Όχι, εντάξει, δεν πειράζει. Κάτσε να φας. Κάτσε να φας. Αθηνά, έλα παιδί, βάλε κάτσα εκεί στο τραπέζι. Αυτό κέρδισε. Σήμερα πολλά και λοιπόν, όχι σε ρωτάω, ας πούμε, δεν είναι ανοησίες αυτά που πάνε. Να σου δώσω να με απάντηση. Αθηνά! Αθηνά! Έλα καλέ, σου μιλάω. Ένα νεράκι μπορείτε να μου φέρετε μετά. Ορίστε, ναι, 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 δώσε γλυκό στα παιδιά, να πάρουν και από το άλλο. Εσύ πέρα θα πάμε στο δωμάτιο. Ναι, πάρτε και από εκεί, και από εκεί να τα παιδιά. Τώρα κάνουμε, ας πούμε, βλεπόμαστε μετά από τις γιορτές, δεν έχουμε ειδωθεί. Βέβαια. Για όλο το λαό να μπορείτε. Πάρε, πάρε και από τα δύο. Να πάει όλη η γυναίκα. Από τα δύο και από τα δύο. Πάρε, πάρε, πάρε Γιώργο μου και από εκείνο. Πήρες από τ' άλλο, δώσε στην Ανθή από αυτό. Ποιο? Από αυτό εδώ. Δώσε. Ο Γιώργος πήρε. Αυτός θα πήρε κάτι. Πάρε Γιώργο. Έλα, εσύ δεν έφαγε σήμερα. Εντάξει, εντάξει, έφαγε, έχω πάρει. Μη στεναχωρείς, πάρε εσύ, πάρε εσύ. Νερό άλλο, θέλει κανείς νεράκι άλλο. Έχουμε εγώ, εσύ να πας να πεις. Έλα, μαμά, πέρα μου. Νερό, Ανθή. Μπορείς να πας και μόνος σου, με συγχωρείς πάρα πολύ, δεν μπορείς να το δεις. Αθηνά, πάρε και σε παρακαλώ, πάρε και σε παρακαλώ. Μόνο ένα, πόσο θα φάω, εγώ είμαι χοντρή. Ναι, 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 ναι,
Ναι, μωρά, να, το δικό μου. Ποιο, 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 δεν διαχωρίσαν τα τέτοια, είπαν ότι είναι αδύνατο να δεχτώ. Εγώ λέει σαν καθηγητής και θεολόγος του Πανεπιστημίου Αθηνών. Αυτή την άποψη ότι ο αντίκριστος... Γιατί δεν παραδείγεται το κοσμά των εσωτερών να πει γιατί ο αντίκριστος είναι ο Πάπας. Εδώ να σου πω τι είπε για τον Άγιο Κοσμά το λόγο ο Μεταλλινός. Ναι, τι. Λοιπόν, όπως λέει και αντίκριστος, αυτή είναι αντίκριστος. Ο Μέγας λέει διδάσκαλος της Ορθοδοξίας και του Λυλισμού, ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός, μας αναφέρει μέσα στις διδαχές του. Αντίχριστος είναι αυτός που είναι πάνω από το κεφάλι μας, ο Σουλτάνος δηλαδή. Αντίχριστος είναι ο Πάπας και το Πάπα λέει μπορεί να μιλήσει ανοιχτά εκείνη την εποχή. Και ενώ είπε για τον Σουλτάνο και για τον Πάπα, δεν ανέφερε και το παρακάτω που λέει ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός, ότι μέλει να έρθει ο Αντίχριστος πριν τη Δευτέρα Παρουσία του Χριστού και να βάλει τη βούλα του στους χριστιανούς. Οι χριστιανοί λέει που θα δεχτούν τη βούλα του Αντιχρίστου, το χαράγμα του. Αηδία! Αυτοί μένουν Έλληνα να κολλαστούν μαζί με τον διάλογο της αιώνας αιώνα. Αηδία! Για το όνομα του Αντιχρίστου, εσύ, χρήματα. Ναι. Για το 1666 είπαν. Άλλη εποχή λέει ήταν το 614. Και βρεθήκαν λέει και γράψανε άνθρωποι ονόματα με το 614. Το 666 σημαίνει το 1600. Και ο Βλάκας ο ηλίθιος δεν πρόσεξε ότι οι σατανιστές είχαν το 666 από να πούμε στα τελειτουργικά. Αν δεν είναι του διαόλου. Ο Μεταλλινός εγώ θα το λέω. Ο άλλος. Ο Μεταλλινός συμφώνησε. Πόσον δεν ανέφερε το τρίτο αντίχριστο. Σε παρακαλώ, Βασίλη, διάβασε αυτό εδώ. Δυνατά. Αυτό εδώ δεν πήγε εκεί. Δυνατά μου. Πριν το συζητήσεις δεν φεύγω. Τώρα είναι και του παιδιού, δεν ήρθε. Όχι, του πάνω. Ή να δώσεις να πεις χάραγμα επί της χειρός αυτών της δεξιάς ή επί των μετόπων αυτών και να μην της δίνετε αγοράσει ή πωλήσει ή μη ο έχουν το χάραγμα, το όνομα του Κυρίου ή τον αριθμό του ονόματος αυτού. Όδε η σοφία εστί, ο έχω νου ψηφισάντο τον αριθμό του Κυρίου, αριθμός γάρα ανθρώπου εστί και ο αριθμός αυτού χίξη σίγμα. Άνθρωπος εστί. Δηλαδή μέσα ο αριθμός αυτός. Αριθμός. Και άνθρωπος. Αυτό το θερίο που λέγεται ατέγκακο σάντανα θα μπει μέσα σε άνθρωπο και θα κατοικήσει. Όχι. Όχι λέει. Όχι άνθρωπος θα είναι. Ο σατανάς θα παίρνει εντολές από τον σατανά. Άνθρωπος θα είναι. Όπως ο Χριστός. Το λέει εδώ. Ο Χριστός έπαιρνε εντολές από τον πατέρα του. Ναι. Έτσι το Θεό. Το πάραγμα του Αντιχρίστου. Ακριβώς το αντίθετο πράγμα. Ακριβώς ναι, το αντίθετο πράγμα. Τι κάνει. Ήταν ο Χριστός έπαιρνε εντολές, αλλά ήταν και Θεός. Ναι, αυτός δεν θα είναι, θα είναι απλός άνθρωπος. Ναι, απλώς αλλά θα είναι. Νεράκι, θέλει κανείς νερό. Εντάξει, Βασίλη, πώς θα θέλεις. Εσύ μπορείς να πας να πάρεις. Στην αποκάλυψη για το χάραγμα. Λέει αυτό σήμερα θέλει επίσημα να δει. Θέλει να σε ευχαριστεί ο κύριος. Δεν είναι αυτό ο αντίχριστος. Στο κοροπή να είναι χρόνια πολλά. Είναι αριθμός του ανθρώπου. Πόσα. Και διευκρινίζει ο Απόστολος Παύλος στην δεύτερη από τις αρχές επιστολή, δεύτερο κεφάλαιο. Ότι ο Βέμι Βόγλι. Του Χριστού. Ο Βέμι Βόγλι. Δεύτερο είστε. Ο Βέμι. Διότι αν μη έρθει η αποστασία πρώτον. Σύπου αγόρι. Μπράβο. Ο ιός της ανομίας. Σύπου αγόρι. Της αμαρτίας. Δεν πρόκειται να γίνει. Ένα λεπτό. Ο ιός της απολίας. Δεν σας έφτιαξα Μιχάλη. Ο ιός της απολίας. Λοιπόν, πρώτα λόγω σε κάθε μέρα. Σε Μιχάλη. Ευχαριστώ. Γιατί μιλάει το παιδί. Δεν ήταν άνθρωπος όπως ήταν ο ιός. Και αποκαλυφθεί ο άλλος ο αμαρτίας, ο ιός απορίας. Ο αντικείμενος και υπερεύοντας, η σέβασμα. Η σέβασμα, η εικόνα. Για να μην λες την εκκλησία, εγώ είμαι ο Χριστός. Με την εικόνα. Για να λες τον ναό, λέει θα καθίσει. Λοιπόν, σας καλώ, πάτε καλή χρονιά. Με υγεία ο νέος χρόνος. Κάτσε να μαζέψει το παιδί τα ένα λεπτό τα καλώδια. Καλή χρονιά. Και άλλο θέλει το πνεύμα και τη σάρκα για να μαζέψουμε. Να κάνουμε τον αγώνα μας. Και πάντοτε να είσαι τυχερή σε όλα. Α, τώρα φεύγετε. Τα γλυκά σας τα φάγατε, εντάξει. Μας κάνατε. Λοιπόν, στο καλό.